Χρόνος. Σφικτήρας ντοκουμεντίζα. Η επαναστατική λύση. Η παλιά μέθοδος αργή, απαιτεί σύρμα και καρφιά. Δύσκολο στην αφαίρεση. Η λύση είναι εδώ. Ισχυρή εγκατάσταση, γρήγορη αφαίρεση. Ισχυρό, ανθεκτικό και αξιόπιστο σε κάθε εργασία. Ευέλικτο, ταιριάζει σε δοκούς και ανεστραμμένες δοκούς. Εύκολο, άνοιγμα 40-60 εκατοστά. Κατάλληλο για εξωτερικές δοκούς έως 60 εκατοστά. Βήμα 1. Τοποθετήστε το σφικτήρα στη δοκό. Βήμα 2. Βιδώστε το παξιμάδι με μπουλονόκλειδο. Τελειώσατε. Σφικτήρας ντοκουμεντίζα. Βρείτε τα μόνο στον έμπορα. Γρηγορότερα, ασφαλέστερα, πιο σωστά. Για περισσότερες πληροφορίες επικοινωνήστε με www.emboras.gr sales@emboras.gr 228 50 62 064.